Η λίμνη Οχρίδα προσελκύει τους λάτρεις της ελεύθερης κατάδυσης και όχι μόνο γιατί είναι μια από τις αρχαιότερες και πιο βαθιές λίμνες της Ευρώπης, αλλά και γιατί η αρχαιολογική θησαυρή που κρύβει είναι μοναδική. Γνωστή για τη μοναδική της βιοποικιλότητα, η λίμνη της Οχρίδας αποκάλυψε την ιστορία της όταν ένας δίτης έφερε στην επιφάνεια τα ερείπια ενός θησαυρού της εποχής του Χαλκού. Γιατί θέλουν οι περισσότεροι τουρίστες να βουτήξουν εδώ, για να δουν από κοντά τα αυθεντικά έργα τέχνης των προϊστορικών χρόνων, 3.200 χρόνια πριν. Πολλοί τραβούν φωτογραφίες και παίρνουν βίντεο κάτω από την επιφάνεια του νερού. Οι τουρίστες μπορούν να επισκεφθούν το ανακαινισμένο χωριό δίπλα στη λίμνη και να κάνουν μία βόλτα για να δουν αρχαία κεραμικά, οστά, εργαλεία και κοσμήματα στο βυθό της λίμνης.